Γεια σας κυρίες και κύριοι και καλώς ήρθατε στο podcast Επιστημονικές Ιστορίες. Με αφορμή τα 40 χρόνια δημιουργικής πορείας των εκδόσεων Κλειδάριθμος, συζητάμε με Έλληνες επιστήμονες και με τη βοήθειά τους γνωρίζουμε θέματα που μέχρι τώρα ίσως μας ήταν εντελώς άγνωστα. Είμαι ο Γιάννης Αρακατσάνης και σήμερα θα μιλήσουμε για μετανάστευση. Πώς ορίζεται, ποια είναι η διαφορά του πρόσφυγα από το μετανάστη και ποιες είναι οι υποχρεώσεις που έχει μια χώρα απέναντί τους. Επίσης θα δούμε τι προκαλεί τη μετανάστευση στην περιοχή μας και τι μπορούμε να κάνουμε εμείς ως Ελλάδα στο μέλλον. Έτσι και σε αυτό το επεισόδιο θα έχουμε στο πλευρό μας έναν επιστημονικό συνοδοιπόρο. Είμαι ο Ανδρέας Στεργίου, καθηγητής Διεθνών Σχέσεων και Ευρωπαϊκών Θεσμών στο Τμήμα Οικονομικών Επιστημών του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας και κάτοχος της έδρας Ζαν Μονέ για θέματα ενέργειας και την Ανατολική Μεσόγειο. Ας πάρουμε λοιπόν τα πράγματα από την αρχή. Τι είναι μετανάστευση, πώς ορίζεται και σε τι τη διακρίνουμε. Και διακρίνεται μετανάστευση σε εσωτερική και εξωτερική μετανάστευση. Έτσι, η εσωτερική αφορά που μετακινούνται στο πλαίσιο της επικράτειας μιας χώρας, ενώ η εξωτερική μετανάστευση διακρίνεται ανάμεσα σε νόμιμους ή παράνομους άτυπους μετανάστες, όπου οι πρώτοι μεν διαθέτουν όλα τα απαραίτητα νομιμοποιητικά έγγραφα, διαβατήριο, βίζα κτλ., ενώ οι δεύτεροι δεν συγκεντρώνουν τις απαραίτητες προϋποθέσεις νόμιμης εισόδου στη χώρα ή ενώ τις απόλυσαν όταν εισήλθαν. Έχουμε και αυτό το φαινόμενο. Τώρα, ο σκοπός της μετανάστευσης καθορίζει και τη διάκριση μεταξύ πρόσφυγα και μετανάστη. Το φαινόμενο της μετανάστευσης για πολιτικούς λόγους αφορά στους πρόσφυγες και επισυμβαίνει όταν ένα άτομο ή ομάδα ανθρώπων, ακόμα και ένας ολόκληρος πληθυσμός μια περιοχή ενίοτε, οθείται να τραπεί σε φυγή λόγω πολέμου ή απειλής ή βίαιης αντιμετώπισης του. Για αυτή η ακούσια μετακίνηση που υφίσταται κάποιος που βρίσκεται σε εμπόλεμη περιοχή ή για τις πολιτικές του επιθέσεις ή λόγω απειλής, παραβίασης ή και παραβίασης των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και προσβολής των θεμελιωδών ελευθεριών, αυτή ορίζει το καθεστώς του πρόσφυγα. Η λέξη πρόσφυγας τώρα έχει ένα ειδικό βάρος, υπάρχει επίσημος ορισμός και για να θεωρηθεί κάποιος πρόσφυγας πρέπει να πληρεί συγκεκριμένες προϋποθέσεις. Σύμφωνα με τη Σύμβαση της Γενέβης που υπογράφηκε στο πλαίσιο των Ηνωμένων Εθνών το 1951, ορίζεται αυτός που εγκαταλείπει το χώρο καταγωγής του λόγω φόβου δίωξης για θρησκευτικούς, εθνικούς λόγους, κοινωνικούς λόγους, οικονομικούς λόγους και βεβαίως το άτομο αυτό απολαμβάνει μιας προστασίας. Η πράξη ωστόσο, η διάκριση μεταξύ πρόσφυγα και του μετανάστη, αυτού δηλαδή που μετακινείται εκούσια λόγω αναζήτησης μιας καλύτερης τύχης ή επειδή έχουν αλλάξει διαφοροποιηθεί βάναυσα. Οι συνθήκες διαβίωσής του, είτε λόγω φυσικών φαινομένων, είτε, και αυτό το συναντάμε όλο ένα και περισσότερο σήμερα και θα το συναντήσουμε και στο μέλλον, λόγω της βίαιης διαφοροποίησης των κλιματολογικών συνθήκων στην περιοχή στην οποία διαδύει, αυτός ονομάζεται μετανάστης. Στην πράξη ωστόσο, αυτή η διάκριση είναι προβληματική. Οι δύο όροι διαπλέκονται. Έτσι αναδεικνύεται όλο ένα και περισσότερο, χωρίς ωστόσο να έχει καταγραφεί νομικά, και αυτό είναι σημαντικό να το ορίσουμε αυτό, η έννοια του κλιματικού πρόσφυγα. Επαναλαμβάνω, αυτός ο όρος δεν έχει ακόμα αποκτήσει σαφές νομικό περιεχόμενο, αναδεικνύεται όμως όλο ένα και περισσότερο λόγω των συνθήκων. Ας πάρουμε για παράδειγμα το κέρας της Αφρικής. Χώρες όπως η Σομαλία, η Αιθιοπία, το Τζιμπούτι κτλ. Μαστίζονται από τρομερές ξηρασίες εξαιτίας της κλιματικής αλλαγής, οι οποίες καταστρέφουν τις καλλιέργειες προκαλώντας πείνα και δίψα σε εκατομμύρια ανθρώπους. Δευτερογενώς μάλιστα, αυτή η έλλειψη πόρων οδηγεί και σε βίαιες συγκρούσεις μεταξύ χωριών, φυλών κτλ., αναγκάζοντας τελικά τους κατοίκους να μεταναστεύσουν. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν είναι οι κλιματικοί πρόσφυγες, αλλά βρίσκονται ακόμα σε μια γκρίζα ζώνη, γιατί παρόλο που οδηγούνται ακούσια στη μετανάστευση, δεν θεωρούνται ακόμα επίσημα πρόσφυγες και έτσι δεν εξασφαλίζουν αυτόματα προστασία από τη χώρα που θα τους υποδεχτεί. Και μάλιστα δεν είναι οι μόνοι άνθρωποι που βρίσκονται σε αυτή την γκρίζα ζώνη μεταξύ μετανάστη και πρόσφυγα. Πολλές φορές μπορεί να έχουμε ένα κράτος που έχει τύπλης σταθερό πολίτημα ή ένα δημοκρατικό, κοινοβουλευτικό πολίτημα ή να έχει σε κάθε περίπτωση μια κυβέρνηση που αναγνωρίζεται από τη διεθνή κοινότητα και αυτό είναι συστατικό στοιχείο της κρατικής υπόστασης σύμφωνα με τη σύμβαση του Μοντεβιδέο που ορίζει ότι είναι κράτος, όμως στο πλαίσιο του κράτους να υπάρχουν
πολλά στοιχεία που αναγκάζουν ανθρώπους να μεταναστεύσουν. Για παράδειγμα, το Πακιστάν θεωρείται μια δημοκρατία, ας το πούμε. Ένα σταθερό καθεστώς με σταθερή κυβέρνηση. Εντούτοις, σε περιοχές του Πακιστάν υφίσταται εμφύλιος πόλεμος. Το ίδιο σημαίνει και σε διάφορες άλλες χώρες. Επίσης, πολλές φορές μπορεί να είναι μια κυβέρνηση που αναγνωρίζεται, αλλά η ίδια η κυβέρνηση καταπιέζει βάναυσα τον πληθυσμό. Να διώκει ανθρώπους για κοινωνικούς, θρησκευτικούς, εθνικούς λόγους, επειδή αυτοί είναι αντικαθεστωτικοί, επειδή έχουν ασκήσει κριτική στην κυβέρνηση. Υπάρχουν πάρα πολλές περιπτώσεις όπως ανέφερες πολύ σωστά. Και εκεί αρχίζουν τα προβλήματα κατά πόσο πλέον οι χώρες υποδοχής είναι έτοιμες να αναγνωρίσουν στους ανθρώπους αυτούς το καθεστώς πρόσφυγα, το οποίο την χάνει προστασίες, ή το καθεστώς του μετανάστη. Πάντα μιλάμε για τους παράνομους ή άτυπους μετανάστες. Δεν μιλάμε για αυτούς που μετακινούνται επειδή πήραν βίζα ή τους προσκάλεσε κάποιος στο πλαίσιο του νόμου, αλλά για τους παράνομους άτυπους που έρχονται και συλλαμβάνονται στα σύνορα στο εσωτερικό ενός κράτους και δεν έχουν τα αναπαιτούμενα έγγραφα, εκεί εναπόκειται πλέον τις εθνικές αρχές να προσδιορίσουν το νομικό καθεστώς αυτού του ατόμου ή της ομάδας. Και έτσι ερχόμαστε στα δικά μας. Η Ελλάδα είναι μια χώρα υποδοχής μεταναστών. Τι κανονισμοί λοιπόν ισχύουν για τη χώρα μας? Ποιοι είναι οι κανόνες που πρέπει να ακολουθήσουμε? Η Ελλάδα είναι πολύ σημαντικό μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Άρα είναι υποχρεωμένη να εφαρμόζει τις προδιαγραφές που θέτει η Ευρωπαϊκή Ένωση για την αναγνώριση του καθεστώς του πρόσφυγα ή του μετανάστη. Πλέον η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει υιοθετήσει και το νέο σύμφωνο μετανάστευσης, στο οποίο αναγνωρίζει 3 διαφορετικές κατηγορίες έκτακτων συνθηκών. Είναι οι περιπτώσεις πίεσης ή απειλής πίεσης αυξημένων ροών, περιπτώσεις κρίσης, περιπτώσεων διασώσεων στη θάλασσα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση λοιπόν έχει θέσει κάποιους όρους, οι οποίοι αναγκαστικά, επειδή ταυτίζονται με την σύμβαση για το καθεστώς του πρόσφυγα των Ηνωμένων Εθνών, την οποία την αναγνωρίζει και η Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και όλα τα κράτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Άρα είναι και εσωτερικό δίκαιο, που σημαίνει ότι όταν κάποιος την παραβαίνει όχι μόνο διεθνές δίκαιο, αλλά και εσωτερικό δίκαιο, και γι' αυτό και έχουμε και περιπτώσεις. Διάφοροι πολιτικοί, όπως στην Ιταλία για παράδειγμα, παραπέμφθησαν σε δίκη επειδή δεν σεβάστηκαν σύμβαση για τους πρόσφυγες. Το νέο όμως στοιχείο τώρα, το σύμβολο της μετανάστευσης, είναι ότι έχει επιβάλει έναν μηχανισμό αλληλεγγύης, υποχρεωτικό αυτή τη φορά. Πριν ήταν προαιρετικός, υφίστατο αλλά ήταν προαιρετικός, είχε διαμορφωθεί στο πλαίσιο μιας διακυβερνητικής συμφωνίας και άρα δεν είχε την ίδια νομική ισχύ που έχει τώρα, στο πλαίσιο του οποίου οι διάφορες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης οφείλουν να επομιστούν ισότιμα το βάρος που προέρχεται από την αναγνώριση κάποιων ανθρώπων ως νόμιμων με την έννοια ότι τους έχει αναγνωριστεί το καθεστώς του πρόσφυγα και άρα αυτοί έχουν το δικαίωμα να διαμείνουν στην κράτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτή τη στιγμή αυτό γίνεται στα σύνορα, μπορεί να γίνεται στην Ελλάδα, στην Ιταλία, στην Ισπανία, πλέον στην Πολωνία ή σε άλλες περιοχές από πλέον οι οποίες έχουν αναδειχθεί και αυτές ως πύροι πλέον μεταναστών, που συνορεύουν σε άλλες περιοχές που συνορεύουν τη Λευκορωσία, η οποία φαίνεται ότι επίσης εργαλειοποιεί το ζήτημα των μεταναστών για να ασκήσει πίεση των μεταναστευτικών όρων σε άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτοί λοιπόν που βάσει των προδιαγραφών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι οποίες οφείλουν, όπως είπα, να συμπορεύονται με τη Σύμβαση των Ηνωμένων Εθνών, εισέρχονται σε μια άλλη διαδικασία που είναι ο διαμοιρασμός τους σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έτσι ώστε να μην υπάρχει ξανά το φαινόμενο που είχαμε το 2015, όπου ορισμένες χώρες, η Ελλάδα, βρέθηκαν αντιμέτωπες με το φαινόμενο αυτό της μετανάστευσης και οι άλλες χώρες άρχισαν να λειτουργούν αμυντικά απέναντι σε αυτό το φαινόμενο και κριτικά απέναντι στις ίδιες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ας πούμε λοιπόν ότι ένα καράβι γεμάτο ανθρώπους μπαίνει στα ελληνικά ύδατα.
Εάν οι ελληνικές αρχές το εντοπίσουν, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουν είναι να καταγράψουν αυτούς τους ανθρώπους. Να δούνε ποιοι είναι νόμιμοι μετανάστες, ποιοι είναι μη νόμιμοι και μετά από τους μη νόμιμους να δούνε ποιοι από αυτούς πληρούν τις προϋποθέσεις του πρόσφυγα. Γιατί, αν κάποιος είναι πρόσφυγας, αυτό σημαίνει ότι κατευθείαν πρέπει να προστατευτεί από τη χώρα που τον υποδέχτηκε. Ακριβώς. Όταν είναι κάποιος πρόσφυγας, η χώρα οφείλει να του παράσχει μια προστασία. Το πώς υποστασιοποιείται αυτή η προστασία διαφέρει. Σε κάθε περίπτωση δεν μπορεί να τον απελάσει. Προσέξτε λοιπόν, στους υπόλοιπους μετανάστες η μια χώρα πρώτον μπορεί να εξετάσει εάν τους χρειάζεται για λόγους δημογραφικής απίσχανσης που υφίσταται αυτή τη στιγμή όλες οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης ή επειδή χρειάζεται εργατικό δυναμικό ή για τον οποιοδήποτε άλλο λόγο. Σε περίπτωση που δεν τον χρειάζεται κάποιον, έτσι, είναι δικαίωμα ενός κυρίαρχου κράτους αυτόν να τον στείλει πίσω στη χώρα του. Εδώ όμως θα μου επιτρέψετε να αναφέρω το εξής, ότι αυτό πρέπει να γίνει με όρους ασφάλειας και εξωπρέπειας. Δηλαδή, απαγορεύεται βάσει της Σύμβασης της Γενέβης αυτός ο άνθρωπος, έστω και δεν είναι παράνομος, έστω και αν κανείς δεν ξέρει τα κίνητρα αυτού του ανθρώπου να εγκαταλειφθεί στη θάλασσα ή υπάρχει το φαινόμενο που το ορίζουμε ως pushback, δηλαδή να μέσω τέλος πάντων της ακτοφυλακής σε μια άλλη κατεύθυνση, το οποίο μπορεί να εγκυμονεί τρομακτικούς κινδύνους για την ασφάλειά του, όπως το είδαμε και στην περίπτωση του ναυαγίου της Πύλου. Και επίσης, έτσι, δεν μπορεί κανείς να τους πυροβολήσει σε περίπτωση που έρχονται από την στεριά. Σε κάθε περίπτωση, να χρησιμοποιήσει μεθόδους θέτουν εν αμφισβήτηση τα φυσικά δικαιώματα. Προσέξτε, ως φυσικό δικαίωμα, δηλαδή το δικαίωμα της ζωής και της αξιοπρέπειας, τα οποία προϋπάρχουν των αστικών, πολιτικών, κοινωνικών δικαιωμάτων. Είναι η βάση όλων. Έτσι, αυτό αναγνωρίζεται με τη σύμβαση, τη διακήρυξη των οικουμενικών δικαιωμάτων του ΟΗΕ, την οποία την έχουν υπογράψει όλες οι χώρες μέλη των Ηνωμένων Εθνών. Αυτή είναι η βάση του σύγχρονου διεθνούς δικαίου. Και βεβαίως σε καμία των περιπτώσεων δεν μπορεί μια χώρα αυτή να την καταργήσει, γιατί πλέον οδηγούμαστε σε μια ζούγκλα. Εδώ λοιπόν τίθεται ένα ερώτημα. Τι είναι πιο σημαντικό, ποιο δικαίωμα έχει μεγαλύτερη ισχύ? Το δικαίωμα μιας χώρας να προστατεύσει τα σύνορά της ή το δικαίωμα ενός ανθρώπου στη ζωή και στην αξιοπρέπεια όταν περνάει παράνομα κάποια σύνορα? Δηλαδή, για να το πω απλά με ένα παράδειγμα. Ας πούμε ότι είναι ένας συνοριοφύλακας στον Εύρο και βλέπει κάποιον να περνάει παράνομα τα σύνορα. Μπορεί να τον πυροβολήσει? Όχι. Εκτός εάν αυτός έχει όπλα, έτσι, φέρει όπλα και ο συνοριοφύλακας κρίνει ότι αυτός απειλεί τη ζωή του, έτσι, εισέρχεται με σκοπό να διαπράξει κάτι κακό στη χώρα, έτσι. Σε αυτή την περίπτωση βεβαίως, έτσι, γιατί πλέον τίθεται το ζήτημα της προστασίας των συνόρων, που είναι πολύ βασικό και γι' αυτό και υπάρχουν και συνοριοφύλακες, έτσι. Εάν απλώς έρχεται μέσα, έτσι, ή γιατί θέλει να διέλθει τη χώρα, να πάει σε μια άλλη χώρα ή για να βρει δουλειά κτλ., απαγορεύεται να τον πυροβολήσει. Τον συλλαμβάνει, βεβαίως υποχρεούται να τον συλλάβει ή σε αυτή την περίπτωση έχει παραβιάσει νόμο του κράτους, έχει εισέλθει παράνομα και μετά να ακολουθεί αυτή η διαδικασία της διακρύβωσης του καθεστώτος αυτού του ανθρώπου και να πόσο είναι πρόσφυγες ή μετανάστες. Κάπου εδώ λοιπόν ρωτήσαμε τον κύριο Στεργίου αν υπάρχουν νούμερα, αν υπάρχουν αριθμοί δηλαδή για το πόσοι μετανάστες, πόσοι πρόσφυγες έρχονται κάθε χρόνο στη χώρα μας, από ποιες χώρες κτλ. Μας είπε ότι ακριβή νούμερα, λεπτομερή στοιχεία δηλαδή δεν υπάρχουν, αλλά μας εξήγησε. Το 2015 είχαμε φτάσει, υπολογίζουμε, περίπου στο 1 εκατομμύριο. Μετά αυτές οι ροές έπεσαν. Μάλιστα τα προηγούμενα χρόνια είχαν πέσει πάρα πολύ. Το 2024 είχαμε πάλι μια αύξηση αυτών των ροών, κυρίως μέσω Αφρικής και μέσω θαλάσσης προσεγγίζουν πλέον την Κρήτη. Θα λέγαμε ότι η κλασική μετακίνηση μεταναστών ή προσφύγων μέσω του Εύρου ή των νησιών του Ανατολικού Αιγαίου περιορίστηκε πάρα πολύ. Αυξήθηκαν οι εισρωές μεταναστών και οι προσφύγων από την Αφρική προς τη Γάδο και την Κρήτη. Αυτό σχετίζεται με διάφορες γεωπολιτικές εξελίξεις που έλαβαν χώρα στην Αφρική. Έτσι, μην ξεχνάμε αυτή τη στιγμή, έτσι, υπάρχουν διάφοροι πόλεμοι στη Σομαλία, στην Αιθιοπία, στο Σουδάν. Υπενθυμίζω στους ακροατές μας ότι εδώ και χρόνια χώρες όπου είχαν
απολαμβάνουν μια σταθερότητα όπως ήταν η Μπουρκίνα Φάσο, η Κεντροαφρικανική Δημοκρατία, έχουν πάψει να υφίστανται σε άλλες χώρες λόγω φιλοπολεμικών διαμαχών μεταξύ τζιχαντιστών, κυβερνητικών δυνάμεων, μεταξύ warlords σε κάποιες άλλες περιπτώσεις που διεκδικούν κάποιους φυσικούς πόρους. Οπότε έχει δημιουργηθεί μια τεράστια μάζα ανθρώπων, είναι αναγκασμένοι να εγκαταλείψουν τις περιοχές αυτές. Και εγώ θα τις εγκαταλείψω στη θέση τους, δεν υπάρχει τέτοιο θέμα. Τι κάνει λοιπόν η Ευρωπαϊκή Ένωση? Η Ευρωπαϊκή Ένωση κάνει το εξής. Χρηματοδοτεί χώρες της Βόρειας Αφρικής, υποτίθεται για άλλους λόγους, ενισχύσουν την ακτοφυλακή τους, για λόγους υποδομές ή για ανθρωπιστικούς λόγους. Κατά βάση, ωστόσο, χρηματοδοτεί αυτές τις χώρες για να σταματήσουν αυτές τις ροές. Έτσι έχουν δημιουργηθεί διάφορα refugee camps σε αυτές τις χώρες, όπου οι ανθρωπιστικές οργανώσεις έχουν μεθεπιτάσεως επισημάνει ότι δεν τηρούνται οι βασικές προδιαγραφές ανθρώπινης και αξιοπρεπούς μεταχείρισης κρατουμένων. Έτσι, αυτή τη στιγμή η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι σε ένα τρομακτικό δίλημμα. Από τη μια οφείλει να τηρεί τις διεθνείς συμβάσεις και άρα να δεχτεί αυτούς τους ανθρώπους στο εσωτερικό της και να ακολουθήσει την νόμιμη διαδικασία. Από την άλλη υπάρχει μια τρομακτική πίεση και από μεγάλες πληθυσμιακές ομάδες στο εσωτερικό των κρατών εναντίον της μετανάστευσης, αλλά και από κυβερνήσεις σε διάφορες χώρες, διάφορες πλέον τις οποίες έχουν επικρατήσει ακροδεξιά ή εθνολαϊκιστικά κόμματα και πιέζουν την ίδια την Ευρωπαϊκή Ένωση να ακολουθήσει μια πιο επιθετική αντιμεταναστευτική πολιτική. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, αντίθετα με ό,τι πιστεύετε και ό,τι διαδίδεται από ορισμένους ανθρώπους έτσι, που έχουν μένος εναντίον των μεταναστών, ακολουθεί μια πολύ σφιχτή αντιμεταναστευτική πολιτική πολλά χρόνια τώρα. Θα ήθελα να δώσω ένα παράδειγμα. Δεδομένου του γεγονότος ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση οφείλει να τηρεί τις διεθνείς πρόνοιες περί απονομής του καθεστώτος του πρόσφυγα σε οποιονδήποτε θέλει να μεταναστεύσει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, θα μπορούσε να κάνει τη διαδικασία αυτή μέσω των προξενικών αρχών όλων των κρατών των μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης στις διάφορες χώρες προορισμού. Να διακριβώνει δηλαδή εκεί εάν αυτοί οι άνθρωποι οφείλουν να τύχουν προστασία ή όχι, και αυτοί μετά να μπορούν να παίρνουν το αεροπλάνο και να πηγαίνουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό όμως δεν το κάνουν. Οι προξενικές αρχές δεν δέχονται να κάνουν αυτή τη διαδικασία εκεί. Και μάλιστα η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει υποχρεώσει και τις αεροπορικές εταιρείες, σε περίπτωση που αυτοί δεν έχουν τα απαιτούμενα έγγραφα, επιτρέπουν σε τέτοιους ανθρώπους που δεν έχουν αποσαφηνισμένο νομικό καθεστώς να εισέρχονται στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Έτσι, όλοι αυτοί οι άνθρωποι θέτουν εαυτόν σε αυτή την τρομακτικά επίπονη, επικίνδυνη και απάνθρωπη διαδικασία μετακίνησης, στην οποία εμπλέκονται αδίστακτοι λαθροδιακινητές, πουλάνε ό,τι έχουν και δεν έχουν, ενίοτε πουλάνε και μέλη του σώματός τους, νεφρά κτλ. Ενίοτε δίνουν ενέχειρο μέλη της οικογένειάς τους, το ξέρουμε αυτό, προκειμένου να διασφαλιστεί ότι θα πληρώσουν τα χρήματα αυτά όταν αυτοί θα φτάσουν στις χώρες προορισμού και θα μπορούν να δουλεύουν, τα οποία αυτά τα παιδιά συνήθως αναγκάζονται σε καταναγκαστική εργασία, σε σεξουαλική εκμετάλλευση κτλ. Προκειμένου να μετακινηθούν στις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ενώ αυτό θα μπορούσε να λύνεται μέσω των προξενικών αρχών. Αυτό δεν γίνεται. Παρ' όλα αυτά, υπάρχουν πάρα πολλοί που πιστεύουν ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει ακολουθεί μια πολύ χαλαρή πολιτική. Αναφέραμε προηγουμένως το ναυάγιο της Πύλου, τη μεγάλη τραγωδία που συνέβη τον Ιούνιο του 2023. Μιλάμε λοιπόν για ένα πλοίο το οποίο απέπλευσε από το Τομπρούκ της Λιβύης με κατεύθυνση κατά πάσα πιθανότητα την Ιταλία, το οποίο σύμφωνα με εκτιμήσεις μπορεί να μετέφερε ακόμα και 750 επιβάτες και το οποίο τελικά βυθίστηκε ανοιχτά της Πύλου, όπως όλοι ξέρουμε. Τι ήταν λοιπόν όλοι αυτοί οι άνθρωποι που επέβαιναν στο πλοίο, ποιοι ήταν αυτοί οι μοιραίοι επιβάτες που αποφάσισαν να επιλέξουν αυτόν τον τρόπο για να μεταναστεύσουν στην Ευρώπη? Όλες τις χώρες της Βόρειας Αφρικής έχουν δημιουργηθεί εδώ και χρόνια, έτσι, αρκετά χρόνια, διάφορα κυκλώματα λαθροδιακινητών από ανθρώπους κατά βάση του υποκόσμου, αδίστακτων ανθρώπων, που συνήθως αγοράζουν κάποια σαπιοκάραβια ή κάποια μικρά
πλοιάρια με τα οποία υπόσχονται μάλλον σε όλους αυτούς τους δυστυχείς ανθρώπους που προσπαθούν να έρθουν στην Ευρώπη ασφαλές ταξίδι και ασφαλή μετακίνηση προς τις χώρες της Ευρώπης. Αυτοί λοιπόν, αυτά τα κυκλώματα περιλαμβάνουν έχουν διάφορες κατηγορίες ανθρώπων, δηλαδή έχουμε κάποιους οι οποίοι βρίσκουν αυτούς τους ανθρώπους διαδίδοντας ψέματα, διαδίδοντας φήμες ότι θα πάνε σε ένα Ελντοράντο, σε μια περιοχή όπου θα μπορούν να βρουν εύκολη δουλειά, θα βάζουν πάρα πολλά χρήματα κτλ. Ή θα ξεφύγουν από την καταπίεση, την πολιτική καταπίεση. Υπάρχει αυτό το στάδιο, υπάρχει αυτή η κατηγορία ανθρώπων σε αυτές τις συμμορίες. Υπάρχουν κάποιοι άλλοι μετά, οι οποίοι προσπαθούν να εκβιάσουν αυτούς τους ανθρώπους, δηλαδή αναλαμβάνουν την προσωρινή φιλοξενία αυτών των ανθρώπων και προσπαθούν να τους εκμέσουν όσο γίνεται περισσότερα χρήματα. Πολλές φορές με βασανιστήρια να ζητήσουν να τους ακόμα περισσότερα χρήματα. Και υπάρχει μια άλλη κατηγορία ανθρώπων η οποία αναλαμβάνει την μεταφορά αυτών των ανθρώπων, χρησιμοποιώντας καράβια που πουλούνται είτε για σκράπ ή πλοιάρια του χειρίστου είδους, που σε καμία περίπτωση δεν πληρούν τις προδιαγραφές της ασφαλούς πλοήγησης, και με αυτόν τον τρόπο αποστέλνουν ενίοτε χωρίς να είναι καν αυτοί μέσα, δηλαδή δείχνουν σε κάποιον πώς να οδηγήσει αυτό το πλοιάριο χωρίς να είναι καν αυτοί μέσα, ή εγκαταλείποντας αυτούς τους ανθρώπους μόλις αυτά στα διεθνή ύδατα, δηλαδή προτού αυτό το πλοιάριο εισέλθει στα χωρικά ύδατα μιας χώρας, αφήνοντάς τους στο έλεος του Θεού. Πολλές χώρες μάλιστα λένε σε αυτούς τους ανθρώπους ότι κοιτάξτε, μπορείτε να σας αφήσουν εκεί, αυτοί υποχρεούνται να σας περιθάλψουν, να σας δώσουν χρήματα, γιατί παίρνουν πάρα πολλά χρήματα από την Ευρωπαϊκή Ένωση κτλ. Το ξέρω αυτό γιατί ξέρω από ανθρώπους που το έχω δει και εγώ, που έχω επισκεφτεί τέτοιες δομές φιλοξενίες. Κάποιοι από αυτούς πλέον και απαιτούν χρήματα από αυτούς που τους φιλοξενούν, γιατί τους έχουν πει ότι ξέρετε, εσείς δικαιούστε ενός τρομερού ποσού από την Ευρωπαϊκή Ένωση, και αν δεν σας το δίνουν είναι επειδή το κρατάνε αυτές οι αρχές ή επειδή το κλέβουν ή επειδή αρνούνται να σας το δώσουν κτλ. Και τους αφήνουν στο έδος του Θεού. Οι χώρες τώρα πάνω αυτή τη στιγμή που εισέρχονται στα χωρικά ύδατα, και ούτε καν ακόμα στα χωρικά ύδατα, είναι στη συμμορεύουσα ζώνη, που είναι μια ζώνη που είναι μετά τα χωρικά ύδατα, οι χώρες υποδοχής οφείλουν αυτούς τους ανθρώπους να τους αντιμετωπίσουν, όπως είπαμε, με βάση το ανθρωπιστικό δίκαιο. Δηλαδή με κριτική κατηγορία του διεθνούς δικαίου, να δουν αν να εξετάσουν αυτό το οποίο μπορεί να πλοηγηθεί ασφαλώς, σε περίπτωση που υπάρχουν και αυτές τις περιπτώσεις ότι τους εγκαταλείπουν αυτούς και βουλιάζουν το πλοίο προκειμένου αυτοί να περισυλλεγούν. Σε περίπτωση που έχει βυθιστεί να τους περισυλλέξουν και να ακολουθήσουν αυτή τη διαδικασία που εμείς περιγράψαμε πιο πριν. Σε καμία περίπτωση δεν μπορούν να οθήσουν αυτό το πλοίο προς τα πίσω ή προς μια άλλη κατεύθυνση. Αυτό απαγορεύεται. Είναι έγκλημα του διεθνούς δικαίου. Γιατί εγκυμονεί τον κίνδυνο, εγκυμονεί τεράστιους κινδύνους, αυτό να βουλιάξει και αυτοί οι άνθρωποι να πεθάνουν, όπως έχουν γίνει σε εκατοντάδες περιπτώσεις στην Ανατολική Μεσόγειο που έχει μετατραπεί σε ένα νεκροταφείο ψυχών. Εδώ λοιπόν τίθεται ένα πολιτικό, ίσως ακόμα και φιλοσοφικό ερώτημα. Εμείς η Δύση, εμείς οι Ευρωπαίοι στην προκειμένη περίπτωση, οφείλουμε να δεχτούμε αυτούς τους ανθρώπους στις χώρες μας? Έχουμε κάποια ευθύνη για αυτό που τους έχει συμβεί? Αυτό λοιπόν είναι ένα ερώτημα που πρέπει να συζητηθεί και που η απάντησή του θα καθορίσει την πολιτική που θα ακολουθήσει η χώρα μας και η Ευρώπη. Βέβαια, στην περίπτωση των κλιματικών προσφύγων, το αν έχει ή όχι ευθύνη η Δύση για αυτό που του συμβαίνει είναι ένα ερώτημα που έχει απαντηθεί. Οι χώρες που υποφέρουν περισσότερο από την κλιματική αλλαγή είναι αυτές που ευθύνονται λιγότερο για αυτήν. Δηλαδή, οι χώρες του Βορρά κατά βάση, τόσο στην Ευρώπη, βορειοκεντρική Ευρώπη, όσο και στην Αμερική, στη Βόρεια Αμερική, πλέον και σε αυτές τις χώρες συγκαταλέγεται και η Κίνα, και η Ιαπωνία, λόγω της πρόορης βιομηχανοποίησης τους και της μεγάλης οικονομικής ανάπτυξης που είχαν, δηλαδή των περισσότερων αυτοκινήτων, ψυγείων κτλ. Όλων αυτών δηλαδή της εντατικής εκτατικής χρήσης υδρογοναθράκων, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να αναφέρουμε, προκάλεσαν το φαινόμενο της υπερθέρμανσης του πλανήτη που επέτεινε την κλιματική αλλαγή. Εγώ συνηθίζω να χρησιμοποιώ το όρο κλιματική κρίση, γιατί τα φαινόμενα τα βιώνουμε ήδη και εδώ στην Ελλάδα, ως γνωστόν.
Έστω λοιπόν ότι αποδεχόμαστε την ευθύνη μας ως Δύση για την κλιματική κρίση και άρα για τους κλιματικούς πρόσφυγες και αποφασίζουμε να τους υποδεχτούμε στη χώρα μας, και έστω ότι σε μια αλτρουιστική αναλαμπή αποδεχόμαστε γενικά ότι έχουμε κάποιο καθήκον προστασίας προς όλους αυτούς τους ξυριζωμένους ανθρώπους και τους καλωσορίζουμε στη χώρα μας. Μετά τι γίνεται? Τι πρέπει να κάνουμε δηλαδή ώστε η ένταξή τους στην κοινωνία μας να είναι υποφελής και για αυτούς αλλά και για εμάς? Υπάρχει βεβαίως αυτή τη στιγμή όπως το ξέρεις και εσύ, ένα επιχείρημα ότι σε μεγάλο βαθμό αυτή τη στιγμή η μετανάστευση αφορά ανθρώπους οι οποίοι πολιτισμικά βρίσκονται πολύ μακριά, είναι πολύ ξένοι σε σχέση με αυτούς που διαβιούν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, και αναφέρομαι βασικά στους μουσουλμάνους. Δεν συμμερίζουμε αυτό το επιχείρημα, γιατί εννοείται ότι προκειμένου να ωφεληθεί μια κοινωνία από τη μετανάστευση, υπάρχει ένα διαφορεμένο πλαίσιο, δηλαδή να τηρούνται οι νόμοι, και όσοι βεβαίως γίνουν αποδεκτοί από μια χώρα να τηρούν αυτούς τους νόμους. Σε περίπτωση αυτή, βεβαίως, κανείς δεν διατρέχει κίνδυνο στους μετανάστες ούτε να υποβαθμιστεί η θέση της γυναίκας. Αυτή τη στιγμή θα γίνουν πολίτες μιας χώρας. Προφανώς και είναι υποχρεωμένοι να στέλνουν τα παιδιά τους στο σχολείο, να επιτρέπουν στις κόρες να το παντρεύονται αυτόν που θέλουν, να σπουδάζουν, να λαμβάνουν θέσεις ευθύνης. Και το έχουμε δει αυτό εξάλλου. Και ξέρετε, ήδη στην Ολλανδία το ακραίο αντιμεταναστευτικό κόμμα, η καθηγητή ακομία του Κάλα, η οποία σπούδασε και μπόρεσε και ακολούθησε και μια εξωθάμνωστη πολιτική καριέρα. Αυτό το έχουμε δει πολλές φορές στο παρελθόν, δηλαδή οι πρώην μετανάστες να συμπεριφέρονται με σκαιότητα απέναντι σε νέους μετανάστες. Το έχουμε δει στις ΗΠΑ, όπου η πρώτη γενιά αντιμετώπισε με περιφρόνηση τη δεύτερη, τρίτη γενιά μεταναστών κτλ. Το ίδιο το έχουμε και εδώ πολλές φορές, και στην Ελλάδα το έχουμε δει αυτό το φαινόμενο. Εφόσον λοιπόν το πλαίσιο είναι διαρθρωμένο, εγώ θεωρώ ότι οι κοινωνίες μπορούν να ωφεληθούν, παραθέτοντας τους όρους της διαβίωσης. Δηλαδή, δεν μπορεί σε καμία περίπτωση κανείς να διακινδυνεύσει τα πολιτισμικά κεκτημένα. Δηλαδή, το γεγονός ότι εδώ στις δυτικές κοινωνίες οι άνθρωποι δεν διαχωρίζονται ούτε λόγω του σεξουαλικού προσανατολισμού τους, ούτε θρησκευτικά ούτε θρησκευτικά. Αντιλαμβάνεσαι ότι οι άνθρωποι οι οποίοι μπορεί να έρχονται στην Ευρώπη θέλοντας υλοποιήσουν την τζιχάντ δεν μπορεί να είναι ευπρόσδεκτοι, προφανώς. Αλλά σε ένα διαρθρωμένο πλαίσιο που επιβάλλει τον νόμο απέναντι σε όλους τους πολίτες, ανεξαιρέτως, εγώ θεωρώ ότι η ελεγχόμενη μετανάστευση μπορεί να προσφέρει πάρα πολλά. Αυτά λοιπόν, κυρίες και κύριοι, κάποτε τελειώσαμε για σήμερα. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Ανδρέα Στεργίου για την επιστημονική ιστορία που μας έφερε. Αν θέλετε να μάθετε περισσότερα για τη μετανάστευση και τα θέματα που συζητήσαμε, μπορείτε να βρείτε σχετικά link στις σημειώσεις του επεισοδίου. Επίσης, από τις εκδόσεις Κλειδάριθμος πρόκειται να κυκλοφορήσει σύντομα σε επιστημονική επιμέλεια του κύριου Στεργίου το βιβλίο Social Reproduction Theory της Τίτη Μπατατσάρια. Αν τώρα θέλετε απλώς να ακούσετε περισσότερες επιστημονικές ιστορίες, μπορείτε να μας ακολουθήσετε στο Spotify ή όπου ακούτε podcast. Εκ μέρους των εκδόσεων Κλειδάριθμος, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε και τα λέμε στην επόμενη επιστημονική ιστορία. Επιστημονικές ιστορίες, ένα podcast των εκδόσεων Κλειδάριθμος. Συνέντευξη, σενάριο, παρουσίαση Γιάννης Αρακατσάνης. Ηχοληψία, μιξάζ Μιχάλης Παπαζήσης. Ευχαριστούμε τη Μαριάννα Γεωργούλη για το συντονισμό και την υπόλοιπη ομάδα του Κλειδάριθμου για την υποστήριξη και την προώθηση.